Εδώ ο Άντζας που είχε προωθηθεί. Πάμε να δούμε. Εδώ κοιτάξτε το κόρνερ. Η μπάλα φεύγει ψηλά στην πρώτη κεφαλιά. Βγαίνει ο Μάλας να διώξει, ο Τοροσίδης δίπλα του, δεν απομακρύνεται. Στη συνέχεια πέφτουν όλοι εκεί, ο Άντζας θα βρει την ευκαιρία να τις πρόξει στα δίχτυα. Από εδώ δεν φαίνεται κάτι το επιλήψιμο. Θα ήθελα όμως να ακούσω τους δύο φίλους και συνεργάτες εδώ απόψε, τον Πέτρο Μίχο και τον Νίκο Καρούλια. Νίκο, καταρχήν εσύ. Κοιτάξτε, εδώ καταρχάς είναι λάθος του Μάλατς. Πρέπει να διώξει την μπάλα με γροθιά, να βγει κόρνερ η μπάλα κτλ. Αλλά και όταν ο τερματοφύλακας παραποδίζεται μέσα στην μικρή περιοχή, θεωρώ ότι είναι φάουλ. Θα το δούμε όμως, εντάξει, ας μην προχωρήσουμε, θα το δείσουμε. Πάμε και στον Πέτρο Μίχο. Εγώ, Κώστα, να πω και για το παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός ανέβασε την αποδοσή του το τελευταίο δεκάλεπτο, κατάφερε να περάσει δύο ευκαιρίες πάλι με τον Λεωλό και εδώ έχουμε δύο στα εύσοδα σουτ. Με αποτέλεσμα να φτάσει μετά από αυτό το κόρνερ στην ισοφάριση. Πιστεύω ότι ο Μάρας έκανε εγκληματικό λάθος εκεί και όχι μόνο αυτό, προσπάθησε και να σπρώξει τον Τοροσίδη να φύγει από τη μέση. Μάλλον έκανε ο Μάρας φάουλ στον επιθετικό παρά ο επιθετικός στο Μάρας. Πολλή δουλειά και για το Βαρούχα το βράδυ στις αμφισβητούμενες φάσεις. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο λεπτό.